Το πάνω γιατί σε πήρε. Το ψεκάζεις. Έχει δίκιο. Έλα. Κάτω και διαφορά. Βγάλε ένα πλάνο και τα δύο. Πώς είναι πριν και μετά. Δηλαδή, φέτο εδώ, μπράβο, πριν το καθαρίσεις αυτό. Και βγάλει φωτογραφία να το έχεις. Γιατί τώρα όχι, δεν μπορεί να το συζητάμε. Απλώς στο βίντεο φαίνεται λίγο απίστευτο. Δεν το πιστεύω, αλλά σου λέει παραμύθι. Είναι παραμύθι, κάνει μοντάζ. Κάποιο μοντάζ. Γιατί λένε όλοι να τα ανοίξουμε, είναι μέσα. Ό,τι ήταν πάνω είναι εδώ. Αυτό είναι μαυράδι από το λάστιχο. Ναι, εντάξει, καλά είναι. Αυτό εδώ είναι το. Εδώ σου βγάζει. Στο συνεργείο λένε δεν μπορώ σήμερα, αλλά αύριο, μεθαύριο. Ναι, μου λέει το καθαρίζουμε με 40 ευρώ, λέει. Μου λέει για άλλος 40 ευρώ τα καθαρίζω τα φωτά. Πάντα.